Παιδιά, είμαι εδώ με την πλατεία στην Ευθύμη και δεν πιστεύετε τι βρήκα. Ένα πάπι. Μη τρέχεις ρε πάπι. Πάπι. Έλα εδώ πάπι. Πάπι. Το πάπι. Πάπι. Να το πάπι. Βλέπεις το πάπι. Το καημένο έχει πρόβλημα στο μάτι. Κοιτάξτε το πόσο γλυκό είναι. Κάντε ένα like για το πάπι. Ελάτε, κάντε το. Κάντε. Για το πάπι, όχι για μένα. Να το, θα μας ακουστεί. Να το. Έλα ρε. Τι. Θα ντυθώ στο τσαντάκι σου. Έλα. Έχει πρόβλημα στο μάτι το καημένο. Εγώ στο είπα, ξέρω. Δεν έχει αρρώστια στο μάτι. Έχει φληγεί και το μάτι του είναι αλήθωρο το ένα. Και δεν μπορεί να δει καλά. Κοίτα το πως προσπαθεί να ανέβει. Είναι τέλειο, δεν είναι? Δεν μπορεί να ανέβει. Ανέβηκε. Μπράβο πάπι. Πάπι. Ναι. Αφού είναι σκυλάκι πάπι. Το καημένο πρέπει να το πάνε σε ένα κτηνίατρο. Λες να φωνάξουμε κανένα κτηνίατρο μια μέρα? Κοιτάξτε το εδώ τι γλυκό. Τι γλύκα ξύνεται. Τι. Φάγαμε τζάμπσκερ από τον Ευθύμη. Πάπι, εσύ και εσύ έφαγες τζάμπσκερ? Μην το φοβάσαι. Όχι πάπι. Είμαστε καλοί πάπι. Μπορεί να έχει κανένα ψήλο. Εντάξει, δεν πειράζει. Ίσα τα ακούμπησες. Αρρώστης. Ναι, φαίνεται ότι έχει ψήλους. Πρέπει να το κάνουμε τέτοιο. Να το αγκαλιάσω, να το σβήσω. Πρέπει να πάρουμε τηλέφωνο κανένα κτηνίατρο. Αυτό πρέπει να το κάνω δικό μου το σκυλάκι. Σκυλάκι, πάμε όλα. Πάμε. Ω, τι γλύκα. Νάτι. Ό,τι τα γλύκα. Τα λέμε. Γεια σου. Γλύκο. Θέλω να το αγκαλιάσω. Κι εγώ. Εγώ έχω ήδη αυτό το σκυλί σπίτι μου. Όχι, την κυριολεξία το σπίτι μου. Πρέπει να πάρουμε ένα κτηνίατρο. Ποιο να πάρουμε? Κανένα, δεν θα πάρουμε. Γιατί? Τι τσίλα ρε μπρο μου. Το ξέρεις ότι αυτό έχει άλλα 15 χρόνια μπροστά του? Ωχ, το... Φίλε, νόμιζα ότι είχε τρυπηθεί από εδώ μέσα. Στο προηγούμενο βίντεο. Γαμώτο μου. Αμένο prime. Στο τέλειο. Το κτίνος κατά. Μαλάκα. Ξέρεις τι τραβάει πολύ να σου πω πολλές? Τι? Να μπούμε μέσα σε ένα σπίτι στη Σαμένα. Παίζει. Ξέρεις ποιο? Ξέρω ποιο. Ποιο? Περίμενε. Ποιο? Ωχ, το πάπι έρχεται. Πρέπει να του φτιάξουμε φωλίτσα. Το πάπι. Μη, κάτσε. Έλα, όχι. Να το, ήρθε το πάπι. Το ζωντανό μπρο μου. Είναι τόσο γλυκούλι. Θα ξένει τη συνέχεια. Πάμε. Ξέρεις σε ποιο στοιχημένο λέω, Στιγμή. Σε ποιον Στο άλλο βίντεο μπαίνουμε σε στοιχειωμένο σπίτι. Κάντε like και εγγραφή για το πάπι. Για να το πάρουμε σπίτι μας και να φωνάξουμε ένα κτηνίατρο να του κάνει το μάτι. Από τότε, bye!